Τι κάνεις στο βλάκρο. Κανόνισε ψήστε να μείνει κανένα άψο. Δευτέρα θα σας ταγήσει. Τώρα δεν απαντάει, το παίρνω. Είναι ακρό. Κασούρης, πού κάθεται? Δεν το δει. Κάθεται να πάμε εδώ. Πότε ήρθες, τώρα, έχει. Γιώργο, τα χορτάρια τα άκοψαν. Τα χορτάρια τα άκοψαν εδώ. Τα άκοψες? Όχι εγώ, Χρήστος. Α, τα άκοψες όλα? Καλύτερα.